Έτσι που λες, Χρυσάνθη μου. Έμαθα τα ευχάριστα και συγκινήθηκα. Καλά, δεν ήξερα την έγκυος η ζωήτσα και ότι μάλιστα θα γίνει single mother. Τι είπε τώρα, μόνο μας έβρισε. Εσύ, να μην ανακατεύεσαι στα οικογενειακά μας και πάρ' και το βρώμο γλυκό σου και δίνε το από εδώ μέσα, ορίστε μας. Μετά από όσα μας έκανες, έχεις και το θράσος να παρουσιάσεις μπροστά μας. Πόσο θα μου το χτυπάς πια. Εντάξει, έφτεξα, αμάρτησα, αλλά το μετάνιωσα. Αυτό έλειπε να μην το μετανιώσεις κιόλας. Αυτό το χαμένο Αντωνάκη στέει, αυτός μου έβαζε τις ιδέες. Ναι, μωρέ, ρίχτα τώρα στο καημένο το παλικαράκι που ήτανε πιόνι σου ήτανε, το τσιράκι σου ήτανε στις βρωμοδουλειές σου. Συγχώρα με, βρε Χρυσάνθη. Δεν ξέρω τι με έπιασε, αλλά όταν έμαθα ότι θα χάσω το μαγαζί μου, θόλωσε το μυαλό μου. Τελικά χωρίσατε με τον Αντωνάκη. Ναι, καλή, είμαι ελεύθερο πουλί. Γιατί ρωτάς, Διονύση μου, μήπως ενδιαφέρεσαι? Καλέ, ας το ήσυχο το παιδί μου! Μπούντρου! Μπούντρου! Άντε σε κουμπίδι από εδώ μέσα! Εγώ πάντως ορκίζομαι ότι είμαι έτοιμη να ξεχάσω την παλιά μας έχθρα. Άλλωστε, μαγαζί δεν υπάρχει ούτε για δείγμα στη γειτονιά. Αποκλείται να ξαναγίνουμε αντίπαλες. Αν και εδώ που τα λέμε, δεν μας έκανε κακό. Βελτιωνόμασταν όσο ανταγωνιζόμασταν. Εγώ δεν σε ανταγωνίστηκα ποτέ! Ούτε καν ήξερα εγώ ότι υπάρχεις εσύ εκεί απέναντί μας, στο στενό, εκεί που είναι το τρίτο δέντρο δεξιά. Εγώ πάντως έγινα καλύτερη φουρνάρισσα εξαιτίας σου. Και αυτό στο χρωστάω, δεν το ξεχνώ. Τι θα γίνει, καλέ, δεν θα δοκιμάσετε το γαλακτομπούρεκο? Άντε, φέρε κανένα πυρουνάκι. Να μας λείπει, ποιος ξέρει τι έχεις βάλει εκεί μέσα. Τίποτα, Χρυσάνθη μου, να. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Θα δοκιμάσω εγώ για να σε πείσω, περίμενε. Αχ, κοίτα πόσο φρέσκο είναι. Καλέ, χάλια μας έκανες. Τώρα σφουγγαρίσαμε που κάκο χρόνο να έχεις. Βλέπω πως παρόλες τις καλές μου προθέσεις, δεν σε πείθω. Δεν πειράζει. Δεν θα χαθούμε, μια γειτονιά είμαστε άλλωστε. Και πάλι συγχαρητήρια για το εγγονάκι. Στα τσακίδια, Παναγία μου. Τι κάνεις εκεί, βρε? Τι λυκό είναι αυτό, Παναγία μου. Τώρα πλάκα μου κάνεις, έτσι? Το κάνεις μόνο και μόνο για να μου σπάσεις τα νεύρα το κάνεις. Φάει μια μπουκιά. Θα δοκιμάσω να δω. Τι βλακεία είναι αυτή.